σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι μου. Σήμερα δεν είμαι μόνη και όχι με αυτή εδώ την τσάντα. Είμαι με την αδερφή μου που είναι εδώ πίσω την κάμερα, αλλά δεν έχουμε που να τη βολέψουμε. Γιατί είπαμε να κάνουμε το τι έχω μέσα στην τσάντα θαλάσσης και αυτή εδώ έφερε όλη την πρίκα της. Τι να κάνω, εγώ αυτά κουβαλάω πάντα. Είπαμε να φέρεις πετσέτα, αντιλιακά, τα δικά σου. Πετσέτα, όχι. Πάρε μια πετσέτα. Τώρα που θα κάτσεις. Εδώ. 2000 years later. Θα ξεκινήσω με τη δικιά μου εννοείται. Δείτε εδώ πέρα κατάσταση. Και το χαμόγελο. Μα μου χτυπάει την πόρτα και μπαίνει μέσα με αυτό. Τη λέω εδώ στην παραλία, δεν μου είπες. Αυτή παίρνει η αλήθεια, αλλά δεν το περίμενα. Δεν θα κάνει τέτοιο πράγμα. Τέλος πάντων, πάμε να ξεκινήσουμε με τη δική μου τσάντα θαλάσσης. Θα μου ρίξει την κάμερα. Είναι αυτή η πολύχρωμη. Σας την έχω δείξει και στο Instagram. Γελάς. Τι χωράει. Τα πράγματά μου. Για να δούμε. Συγγνώμη, εγώ πάω στην παραλία μόνη μου. Αυτή πάει και με δύο παιδιά. Αυτή κάνει. Αυτή που έχω φέρει εγώ είναι για οργανωμένη παραλία, φυσικά, έτσι. Καλά, κι εγώ. Είναι για οργανωμένη παραλία. Κι εγώ σίγουρη, δεν έχω ψάξει. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε και θα ξεκινήσω από το πιο βασικό που είναι τη γυαλιά ηλίου. Είναι νομίζω για μένα το άρθρο και το μέρα τη γυαλιά ηλίου, γιατί στραβώνομαι. Μετά έχω αυτά τα νεσσέρ, στο οποίο βάζω εσόρουχα. Σε περίπτωση που μετά θέλω να πάω κάπου. Να κάνω το μπλουζάκι μου, να βάλω το μαγιό μου εδώ μέσα. Σε αυτά είναι τα αυτά που κλείνουν έρωστο εγώ στα σακουλάκια. Μην κοροϊδεύεις. Μετά έχω ένα καπέλο, για να μην με κάψει ο ήλιος, από την πολύ λίγη θεραπεία που κάνω. Που κάθομαι μισή ώρα και πολύ είναι. Μανταλάκια, για να πιάνω την πετσέτα μου, την ξαπλώστρα. Δεν έχω τέτοια. Βάλε δύο εδώ τώρα που θα είναι. Καλά. Λοιπόν, έχω αυτό το NSSR στο οποίο βάζω μέσα λεφτά, κλειδιά, ταυτότητες, διπλώματα, κινητά, τέτοια πράγματα. Και έχω πάρει αυτό επειδή είναι έτσι. Τι είναι? Λουστρίνη. Λουστρίνη, για να μην βρέχετε. Γιατί είναι υφασμάτινο, βρέχετε και μπορεί να μου γίνουν τα πράγματα χάλια. Αλλά ναι, δεν σας είπα ότι αυτό εδώ το NSSR έχει και αυτό μέσα τέτοιο πλαστικό. Οπότε τα ρούχα μου δεν θα βραχούν. Λοιπόν, ένα νεράκι παγωμένο. Τι είναι? Ρε, βάζω τα ρούχα εκεί που βάλω μετά. Τα εσόρουχα εκεί που θα βάλω μετά. Για τα μετά. Ένα νεράκι. Φερτολογείται, έχει και λίγο ζέστη. Λοιπόν, έχω δύο πετσέτα σίγουρα. Τη μία που βάζω στην ξαπλώστρα και την άλλη που έχω για να σκουπίζομαι. Και αν δεν πάω σε οργανωμένη τύχη και δεν πάω, εντάξει, απλά προσθέτω μέσα και μία ψάφα. Έχω κάτι το οποίο σε κάθε. Το τι έχω μέσα στην τσέντα θαλάσσης μου με κοροϊδεύεται, αλλά ποτέ δεν έχω κολλήσει τίποτα. Γιατί έχω την τσετούλα μου. Που έχει την πλαστική επένδυση που σας είχα πει στο περσινό ότι έχω μέσα στην τσάντα μου, δεν ξέρω αν θυμάστε. Που τη βάζω για να κουμπάω τον ποπό μου, να μην περνάνε τα νερά και όλα αυτά. Σας το έχω ξαναπεί. Πείτε, αν θέλετε να δείτε το παλιό μου, τι έχω μέσα στην τσάντα δηλαδή. Θαλάσσης. Ναι. Να ξέρετε. Θεωρώ ότι έτσι είσαι οκ. Γιατί πάνω στην ξαπλώστρα ξαπλώνουν χιλιδιό. Ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, το κάνω. Να κατουράνω κιόλας. Το έχω δει. Άνθρωποι. Όχι, ψάρια. Τέλος πάντων, και πάμε τώρα στο πιο αυτό που είναι το NSSR με τα αντιλιακά. Το αγαπημένο μου αντιλιακό για φέτος το ξέρετε ποιο είναι. VC, αυτό που είναι μισό νερό, μισό λαδάκι, μαυρίζω. Είναι το μοναδικό αντιλιακό που με μαυρίζει. Το πήρε και αυτή η βρωμούσα και η άλλη μου η αδερφή η βρωμούσα. Είναι τέλειο. Παιδιά, εγώ μαυρίζω, δεν μαυρίζω ποτέ. Έχω άλλο ένα της VC spray 50 για να βάζω έτσι και νιώθω το πανακαό. Για ούμι γέννητο. Έχω ένα λαδάκι το οποίο μου το έφτασαν εδώ αυτή και η άλλη μου αδερφή. Το πέρασμα Σαββατοκύριακο που πήγαμε στην Κόρυφη. Εγώ το είχα σφραγισμένο. Το πήγα εκεί και μου το έφτασαν εδώ. Είναι με 30, είναι λάδι, το βάζω στις γάμπες. Μπας και μαυρίζει καμιά γάμπα, γιατί γάμπα δεν μαυρίζει ποτέ. Τι θα την κάνω. Έχω νουκ σε προστατευτικό μαλλιών. Γιατί. Θα σου ξεχάσω. Έχω μια φίλη, την Ελένη, η οποία είναι κομμότρια και μου είχε πει ότι πρέπει να βάζουμε στα μαλλιά μας κάτι προστατευτικό. Έστω και απλό αντιλιακό. Με κοροϊδεύει. Αργείς. Όχι, λίγα είναι. Τι εννοείς, κοίτα το τι γίνεται. Λοιπόν, La Roche-Posay για το πρόσωπο. Δεν παίρνω άλλο. Παιδιά, δεν θα την ξαναφρονάξω. Με πείτε να την ξανακαλέσω. Το άλλο τι ήταν, της Λύση. Για το σώμα. Και για το πρόσωπο, αλλά το βάζω στο σώμα. Αυτό βάζω στο πρόσωπο. After Sun. Εννοείται. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Δοκιμασμένο. Πες τους. Που καήκαμε. Και βάζαμε και ξεκαήκαμε. Πάρα πολύ ωραίο. Έχει αλόε βέρα. Το πήρα κι εγώ. Έχω μετά από χείλη με 25 SPF για το χείλη.
Εσύ έχεις να φτιάξεις την τσάντα σου. Λίγο αυτό. Λίγο. Ωραία, μπορείς να το βάλεις και για ρούζ, αν μου μετά θες να το σκάσουν. Ναι. Και τα χάπια μου. Αυτά. Άντε εσύ και αυτό το τσαντάκι. Δεν έχω κάτι άλλο. Αυτά παίρνω μαζί μου στην παραλία. Και αυτή. Δυνατά θέλουμε να μιλάς, το λένε και τα κορίτσια. Θέλουμε δυνατή φωνή. Η πετσέτα μου για το, για το ξαπλώστρα. Ψάθα για να κάθονται τα παιδιά στην άμμο. Κουβαδάκι. Δείτε τι μου κάνεις. Αυτοκινητάκια. One eternity later. Το παίρνει μαζί τη φαντασία. Λοιπόν, αυτό είναι το γιογιό ταξιδιού. Θέλουμε να κάνουμε τσίσα, θέλουμε κακά. Αυτό. Πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέρον. Που τη βάζει και κάνουμε τσίσα και κακά. Σε αυτή την ειδική τσάντα, τη Κλεμενίδη, έχω τι δικέ μου τι σαλιονάρε, γιατί φοράω άλλα από αυτέ που οδηγάω. Και των παιδιών σαλιοναρίτσε. Επίσης, έχουμε από μία λαξιά ρούχα, γιατί μπορεί να θέλουμε να φορέσουμε μπλούζα ξαφνικά. Πρέπει να την έχουμε. Και στο τσάκι. Μαγιό. Δεύτερο μαγιό όμως, έτσι. Φανταστώ. Και άλλο μαγιό φυσικά. Καπελάκια. Σούπερ Μάρια. Εγώ θα βάλω αυτό. Πετσετούλες για τα παιδιά. Τι, οι οποίες αλλά είναι ωραίες πετσέτες, ναι, δείτε. Είναι έτσι με τρύπα. Μπαίνει το κεφάλι εδώ και έχει και καρχαρία τέτοια. Τι. Το φοράνε έτσι και δεν τους πέφτει. Αφού δεν μυρίζουν. Αντιριακό για μένα. Έβγαλε ένα αυτό. Δικό της πράγμα. Α, όχι, έχει βγάλει πετσέτα και τέτοιο προς το παρόν. Okay. Για τα παιδιά. Μάλιστα. Μπρατσάκια. Κάρσι και πόπατρο φυσικά. Σωσίδιο. Τελειώνει. Φουσικό σε περίπτωση που μας τσιμπήσει τίποτα. Καμιά τσούχτρα. Το έχουμε πάντα μαζί μας, κάνει και για τα σπυράκια αυτή. Και ωρό, μήπως μας μπει τίποτα στο μάτι να μπορέσουμε να το βγάλουμε. Άδειασε παιδιά η τσάντα της, άδειασε. Αυτά τα λίγα πήρε μαζί της, δείτε εδώ τι γίνεται. Έχει κάνει βουνό, δίπλα. Βρωμάνη μπανάνα. Μπανάνα μωρή μυρίζει. Τι βρωμάνη. Αυτά είναι τα πράγματα που εμείς έχουμε μέσα στην τσάντα μας. Εγώ ως φυσιολογικός άνθρωπος, αυτή ως φυσιολογικός στη δική της κατηγορία. Φυσιολογικός άνθρωπος με 50 αντιλιακά μαζί. Τέλος πάντων, θα αλλάξω και τίτλο. Δεν θα έχω το τι έχουμε μέσα στην τσάντα θαλάσσης μας. Θα το κάνω τι έχει μια. Πώς θα το πω. Μία με παιδιά και μία χωρίς παιδιά. Ξέρω κάπως έτσι. Λοιπόν, θέλουμε να μας πείτε σε ποια κατηγορία ανήκετε εσείς, αν ανήκετε στη δική μου την κατηγορία ή αν ανήκετε στη αδερφής μου την κατηγορία. Και πείτε και καμία ιδέα ακόμα τι άλλο να πω. Αυτό, ναι. Γιατί ας πούμε την ιδέα για το καπέλο μου την δώσατε πέρσι. Πήγαινα στην παραλία και δεν έπαιρνα καπέλο ποτέ. Και μια κοπέλα μου λέει καλά, έχεις τσέντα θαλάσσης με τόσα πράγματα και ένα καπέλο δεν έχεις μέσα. Το καπελάκι μου. Οπότε μην ξεχάσετε πριν φύγετε να μας αφήσετε από κάτω στα σχόλια κάτι που εσείς έχετε σκεφτεί πολύ καλό για την παραλία να πάρετε μαζί σας, κάτι σωτήριο που εμείς δεν το έχουμε σκεφτεί. Σίγουρα εσείς θα παίρνετε και βιβλία. Βέβαια, εγώ όταν πηγαίνω με την αδερφή μου δεν υπάρχει χρόνο για βιβλίο, γιατί πρέπει να έχεις τα μάτια σου πάνω στα πιτσιρίκια, να βλέπεις τι κάνουν και πού πηγαίνουν. Και αυτά. Αν θέλετε να ξαναδείτε το βρωμουσάκι μου, να μας το γράψετε από κάτω, να ξαναέρθει. Αλλά να τη λέτε να μιλήσει πιο δυνατά. Σήμερα μίλησε, νομίζω. Δεν ξέρω, θα δείξει το μοντάζ που θα γίνει. Μα βάλε υπότιτλους κι εσύ. Οπότε αυτά, θες να πεις κάτι στα κορίτσια. Καλό καλοκαίρι, καλά μπάνια, καλά να περάσετε με υγεία. Αυτά. Φιλάκια πολλά. Γεια! Και subscribe και like και στο Instagram.